Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Mike20GR και σήμερα παίζουμε Minecraft. Θα αρχίσω μια νέα σειρά στο κανάλι Minecraft. Θα είναι στο single player και θα κάνουμε μια σειρά, τέλος πάντων, survival. Με mods φυσικά από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα. Και για πάμε. Λοιπόν, create a new mod. Λοιπόν, θα είναι survival και θα το ονομάσουμε YouTube Survival. Όπα, λάθος μου. Λοιπόν, ωραία. Αυτός θα είναι ο κόσμος. Να ξεκινήσουμε με bonus για να μην είναι τόσο βαρετό. Λοιπόν, και ας αρχίσουμε. Ωραία. Συγγνώμη που θα ανακανώ τόσο καιρό βίντεο στο κανάλι, αλλά είχα κάποια προβλήματα και δεν μπορούσα να κάνω βίντεο. Αλλά τώρα εντάξει, φτιάχτηκαν όλα και συνεχίζουμε κανονικά. Λοιπόν, κολλάει λίγο, κολλάει πολύ. Όπα. Lag, πολύ lag, άπειρο lag. Λοιπόν, κάτσε. Φόρτισε. Ωραία. Παίζει να φταίνε. Τι να φταίνε μωρέ και αυτά τώρα. Λοιπόν, θα το μειώσουμε αυτό. Εντάξει, τώρα πιστεύω λαγκάρουμε και πάλι έτσι. OMG, πέσουν πολύ τα FPS. Καλύτερα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε με λίγο wood. Λοιπόν, τα mods είναι διάφορα, δεν τα θυμάμαι όλα ποια είναι. Είναι διάφορα mods που έχω βάλει και τα έχω συνδυάσει τέλος πάντων και θα παίζουμε με όλα. Να ξέρετε, το επόμενο βιντεάκι Minecraft θα είναι Creeperland. Λογικά μόλις ανοίξει ο σερβερ, γιατί έκλεισε για λίγο, θα ξαναρχίσουμε. Ωραία. Λοιπόν, ναι, sticks. Καταρχήν θα κάνουμε μία ξινά για να πάμε να βρούμε πέτρες. Apple. Ωραία. Λοιπόν, πάμε προς τα κάτω. Πέφτω. 3, 2, 1. Λοιπόν, ναι, όπως είπα, τώρα θα πάμε να βρούμε λίγη πέτρα. Τόσο τυχεροί είμαστε. Και iron. Από ό,τι φαίνεται αυτή η σειρά θα το πάει καλά. Αυτή η σειρά θα διαρκέσει πολλά επεισόδια, πιστεύω. Έτσι θέλω δηλαδή να γίνει. Επίσης, άμα θέλετε να μετά από αυτή τη σειρά ή να κάνω μια άλλη αντί για αυτή τη σειρά, δηλαδή θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments αν θέλετε να κάνω σειρά με modes ή 1,8 τι άλλο, αυτά δεν είναι, ναι, ή 1,8 με modes ή 1,8. Διαλέξτε και πείτε μου κάτω στα comments. Ναι. Λοιπόν, έχουμε ξύλο, το crafting δεν πήραμε. Fail. Λοιπόν, θα ανέβω πάλι πάνω. Όπα, κολλήσαμε. Λοιπόν, εδώ. Άντε επιτέλους, άλλος. Λοιπόν, τώρα θα σπάσουμε. Να μην το σπάσουμε, όχι δεν θα το σπάσουμε. Λοιπόν, λαγκάρουμε λίγο. Αλλά εντάξει, από το επόμενο επεισόδιο να ξέρετε δεν θα λαγκάρουμε καθόλου. Γιατί
Έχω ένα πρόβλημα με το λάπτοπ μου και επειδή αύριο θα είναι έτοιμο, δηλαδή πλέον τα επεισόδια θα είναι κομπλέ. Δεν θα λαγκάρουμε καθόλου, γιατί τώρα πάμε με 5 fps και εκεί θα πηγαίνουμε με 200. Μεγάλη διαφορά. Λοιπόν, να κάνουμε και ένα φτιάρι. Δηλαδή φανταστείτε, μιλάμε τώρα, εγώ τα βλέπω ότι λαγκάρω, φανταστείτε εσείς πώς θα το βλέπετε. Τώρα θα μου πείτε, γιατί δεν κάνεις βίντεο όταν θα έχεις το λάπτοπ σου έτοιμο. Αλλά δεν θέλω επειδή είχα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, δεν θέλω να μην κάνω καθόλου βίντεο. Και αποφάσισα να κάνω. Εντάξει, βέβαια θα είναι λίγο σύντομο, έτσι, να σας δείξω απλά αυτή τη σειρά, πώς θα αρχίσουμε και τι θα είναι, τέλος πάντων. Και μήπως θέλετε να πάω 1,8 και να μην πάω με modes. Δηλαδή δεν έχουν και κάτι τρομερό τα modes. Απλά είναι το μήνυμα πάνω, αυτό. Είναι τα extra από δίπλα που έχει και άλλα αντικείμενα. Αλλά πιστεύω θα σας αρέσει πιο πολύ με τα modes, γιατί υπάρχουν και άλλα αντικείμενα και άλλα όπλα ουσιαστικά. Έχει και ασπίδες, είναι πολύ πιο ωραίο. Γι' αυτό επέλεξα να αρχίσω με τα modes πρώτα, να δω αν σας αρέσουν. Βέβαια, εσείς τι θέλετε, θα μου πείτε κάτω στα comments και από εκεί και ύστερα θα δούμε. Λοιπόν, ένα λεπτάκι λίγο, συγγνώμη. Σόπα τώρα. Oh my god, παιδιά. Εντάξει, βρήκα τρόπο να μην λαγκάρουμε. Απλά δεν θα έχω σε F11 την οθόνη. Λοιπόν, ωραία. Άρα, λίγο, συγγνώμη, να μεγαλώσω την οθόνη, να τα βλέπω λίγο εγώ πιο καλά. Και εσείς βασικά να τα βλέπετε πιο καλά. Ή όχι, πέφτουν τα FPS, Ναι, πέφτουν. Λοιπόν, ωραία, εδώ. Τώρα. Κάτσε να σκοτώσουμε αυτό το γουρνάκι. Πολύ ωραία. Ναι. Κι άλλο γουρνάκι. Ωραία. Καλά αρχίζουμε προς στιγμή. Μη φεύγεις. Κάτσε εδώ. Πού είναι αυτό το γουρνό. Oh my god. Είπα και εγώ. Εξαφανίστηκε έτσι. Στο άκυρο. Ναι. Να πάρουμε το crafting από εδώ. Και σιγά σιγά να μαζεύουμε και λίγο ξύλο. Ωραία, πήραμε και τσίρκι. Λοιπόν, καταρχήν, αφού φτιάξουμε τα σπίτια και όλα αυτά, θα βάλουμε, πώς το λένε, achievements για να τα πετυχαίνουμε. Και ουσιαστικά θα μου βάλετε, είμαι πολύ χαζός, παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαζός. Έβαλα να αρχίσουμε με bonus chest και δεν είδα που ήταν το bonus chest. Και τώρα το είδα εδώ πέρα. OMG. Εντάξει, είμαι ο πιο fail άνθρωπος σε όλο τον κόσμο. Τόση ώρα είχα έτοιμο axe. Δεν πειράζει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και ουσιαστικά θα μου πείτε κάτω στα comments κάποια achievements και εγώ θα τα βάλω, αλλά μην μου βάζετε χαζομάρες, να μπορώ να τα κάνω. Δηλαδή πάρε 1000 ender pearls ή ξέρω εγώ σκότωσε, τι να πω τώρα, δεν μπορώ και να βρω. Τέλος πάντων, μην βάλετε χαζομάρες, βάλτε κάτι που να γίνεται. Π.χ. κάνει ένα diamond hoe. Το πιο fail δηλαδή, αλλά γίνεται. Και είναι ένα cheat ουσιαστικά. Π.χ. θα το βάζα προς το τέλος να το κάνω, αφού σκοτώσουμε τον δράκο. Και δεν έχουμε τίποτα άλλο, να κάνω ένα diamond hoe.
Λοιπόν, μετά από αυτή τη σειρά θα έχει κι άλλες. Θα κάνουμε πολλές. Μπορεί να έχει και skyblock. Λογικά θα έχει και μια skyblock. Θα κάνουμε λογικά και... τι άλλες? Πολλές θα έχει. Επίσης, βρήκα το Diversity 2 για την 1.8 version και θα μπορούσαμε να παίξουμε για εκείνο το παιχνιδάκι. Γιατί άκουσα πως είναι καλό και επειδή βλέπω τους YouTubers του Zeroland και από εκεί μου ήρθε και η έμπνευση να αρχίσω το YouTube. Βλέπω το Haki και τον Panes που άρχισαν το Diversity 2 και μου άρεσε σαν mini game ουσιαστικά και είπα γιατί να μην το αρχίσω εγώ. Ναι, λοιπόν, μαζεύουμε και αυτό. Λοιπόν, αυτά για το σημερινό βιντεάκι. Ήταν σύντομο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Όσοι είστε καινούργιοι κάντε ένα subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.